Γεια σας φίλοι μου, σήμερα και πάλι κοντά σας στο κατάστημα Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης με ένα νέο επεισόδιο της σειράς Q&A, όπου εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων. Το σημερινό επεισόδιο Q&A το κάνω για τον φίλο μου τον Χάρη από την Αχαΐα, ο οποίος όταν είδε την παρουσίαση του νέου δίσκου HF2, τον οποίο τον έχουμε ανεβάσει στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του καταστήματός μας και στην ιστοσελίδα ανιχνευτές-κυρίτσης.gr, γεννήθηκε η απορία σε αυτόν τον φίλο μας, κάτοχου Expideus 2, και μας είπε τι το χρειάζομαι. Τι χρειάζομαι ένα μικρό δισκάκι τη στιγμή που έχω τον καλύτερο, έχω το μεγαλύτερο δίσκο 34x28. Για σένα φίλε μου Χάρη και για όλους τους άλλους έμπειρους και αρχάριους με τους ανιχνευτές μετάλλων, θα κάνουμε το σημερινό επεισόδιο για να σας δείξουμε πραγματικά τις δυνατότητες αυτού του δίσκου υπερυψηλών συχνοτήτων. Πρόκειται να σας κάνω δύο παραδείγματα για να σας αποδείξω ότι με το νέο ποινίο υπερυψηλών συχνοτήτων HF2 της XP θα μπορέσετε να επισκεφτείτε όλα αυτά τα σημεία τα οποία κυνηγάτε εδώ και χρόνια και να βρείτε αυτούς τους στόχους τους οποίους έχετε αφήσει πίσω. Στόχοι οι οποίοι είναι δύσκολοι, είτε σε σημεία τα οποία έχουν πολλά σκουπίδια ή εκεί που το μετάλλευμα παράδειγμα είναι πολύ ισχυρό. Η σύγκριση θα γίνει με τον μεγάλο δίσκο στην γκάμα της XP, τον 34x28. Και αυτό θα το κάνω σκόπιμα γιατί οι περισσότεροι ερευνητές εδώ στην Ελλάδα επιλέγουν μεγάλα ποινία. Πρόκειται να σας δείξω λοιπόν τι χάνετε. Πρώτα απ' όλα θα ελέγξω αυτό το σημείο ότι είναι καθαρό, ότι δεν έχει μεταλλικά αντικείμενα. Το βλέπετε. Και ξεκινάμε στο πρώτο πείραμα. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα πολύ μικρό χρυσό αντικείμενο με βάρος λιγότερο από το 1 γραμμάριο. Είναι ένας πολύ δύσκολος στόχος. Γιατί θα χρησιμοποιήσω χρυσό? Γιατί το ποινίο HF2 έχει σχεδιαστεί ειδικά για ψήγματα χρυσού. Έχει σχεδιαστεί ειδικά για αυτά τα πολύ μικρά κοσμήματα όπως αλυσιδάκια, δαχτυλιδάκια, τα οποία λόγω του μεγέθους τους είναι δύσκολοι στόχοι και είναι στόχοι τους οποίους τα μεγάλα ποινία δεν μπορούν να τους πιάσουν. Θα το τοποθετήσω εδώ και για να δημιουργήσω αυτό το εφέ μιας περιοχής η οποία έχει πολλά σκουπίδια, για παράδειγμα θα μπορούσε να είναι παλιοί οικισμοί, θα μπορούσε να είναι παλιά μονοπάτια, χώροι παλιάς κατοίκησης όπου είναι γεμάτα αυτά τα σημεία από σκουριές, από καρφιά, θα βάλω αυτό το καρφί επάνω από το χρυσό δαχτυλίδι. Πρώτα απ' όλα όμως θέλω να το ακούσουμε. Έχει ένα πάρα πολύ καλό σήμα. Θα χρησιμοποιήσω τώρα το καρφί, σφυρίλατο καρφί, το οποίο είναι 200 χρόνων, όπως το βλέπετε. Το τοποθετώ επάνω από το χρυσό δαχτυλίδι. Αλλά θέλω να δυσκολέψω τα πράγματα λίγο περισσότερο. Θα βάλω και ένα δεύτερο σκουριασμένο σάπιο σφυρίλατο καρφί, ακριβώς δίπλα από το χρυσό δαχτυλίδι. Για να δούμε τώρα πώς θα τα καταφέρει στη διάκριση μεταξύ άχρηστων στόχων ο μεγάλος δίσκος. Δουλεύουμε ένα απλό πρόγραμμα, το General, το γενικό, και δεν έχουμε κάνει καμία τροποποίηση. Ακούστε τώρα τι αποτέλεσμα και τι χτύπημα έχουμε. Αυτό το χτύπημα πολλοί από εμάς θα επιλέγαμε να μην το σκάψουμε. Τώρα θα σας δείξω πόσο καλύτερα μπορεί να χτυπήσει αυτούς τους στόχους με τις ίδιες ρυθμίσεις. Δεν πρόκειται να κάνουμε κανένα μοντάρισμα, δεν πρόκειται να σβήσουμε το βίντεο. Θα κάνω αλλαγή δίσκου, θα πάω από τον μεγάλο, το 34, στο νέο δίσκο, τον HF2. Μπαίνουμε στο μενού, πάμε στη ζεύξη. Εδώ έχω βέβαια ακόμα αγγλικό μενού, γιατί η έκδοση 3, το νέο λογισμικό, το οποίο είναι απαραίτητο για να δουλέψετε με το μεγάλο ποινίο, δεν έχει ακόμα οριστικοποιηθεί σε άλλες γλώσσες πέραν από την αγγλική. Αλλά σύντομα θα το έχουμε σε όλες τις γλώσσες και στα ελληνικά, οπότε μη σας ανησυχεί. Μπαίνω λοιπόν στη ζεύξη.
Ο δίσκος 1 είναι ο μεγάλος και ο δίσκος 2 είναι ο νέος δίσκος, ο μικρότερος. Βλέπετε ότι με τους ασύρματους ανιχνευτές της XP δεν χρειάζεται να τυλίξουμε, ξετυλίξουμε καλώδια, να τοποθετήσουμε βίσματα. Δεν χάνουμε το χρόνο δηλαδή για αυτά τα πράγματα τα οποία απαιτούν οι άλλοι ανιχνευτές στην αλλαγή ποινίων, στην τοποθέτηση ακουστικών και διαφόρων άλλων αξεσουάρ. Απλά με ένα κλικ ο ανιχνευτής αποσυνδέεται από το ένα ποινίο και συνδέεται με το άλλο. Έτσι γίνονται οι αλλαγές ποινίων στους ασύρματους ανιχνευτές της XP. Έρχομαι τώρα εδώ στο στόχο για να δούμε πόσο καλύτερα τον χτυπάει. Ακούστε το και δείτε το. Ακούτε πόσο διαυγές είναι το χτύπημα, βλέπετε πόσο σταθερή είναι η ένδειξη στην οθόνη. Είναι πραγματικά λες και δεν υπάρχουν τα σιδερένια καρφιά. Οπότε φανταστείτε αυτά τα παλιά χωριά, τα παλιά καρντερίμια, τα παλιά σοκάκια που ερευνάτε τους παλιούς οικισμούς, πόσα σκουπίδια έχουνε και με τη σάρωση του ποινίου που κάνετε βλέπει το μεγάλο ποινίο ή ο ανιχνευτής σας, ο οποίος δουλεύει σε χαμηλές συχνότητες, όλα αυτά τα σκουπίδια τα οποία κάνουν μάσκα, μπράβο με μία λέξη, αυτούς τους ευγενείς στόχους και ειδικά τα πολύ μικρά αντικείμενα που βγαίνει μέταλλα, όπως εδώ συγκεκριμένα σας έδειξα το δαχτυλιδάκι. Θα προχωρήσω τώρα να σας κάνω κάποια άλλη παρουσίαση για να δείτε πόσο αποδοτικό είναι το νέο ποινίο HF2 στις περιπτώσεις αυτές στις οποίες έχουμε δύσκολο έδαφος. Δεν μιλάμε πλέον για τα σκουπίδια, μιλάμε για έδαφος το οποίο έχει πάρα πολύ μετάλλευμα. Και για να κάνω αυτή την παρουσίαση κατανοητή και πιστική, να το αποδείξω σε όλους σας, έχω εδώ φέρει σε ένα μπολάκι το δυσκολότερο μετάλλευμα το οποίο μπορεί να βρείτε στη χώρα μας στην Ελλάδα. Για να δούμε τι έχω εδώ για εσάς σήμερα. Εδώ έχω άμμο από τη Σαντορίνη. Ένας πελάτης μου με έχει προμηθεύσει για να κάνω έτσι τις δοκιμές και να βγάζουμε συμπεράσματα για την απόδοση των μηχανημάτων. Αυτή λοιπόν η άμμος είναι ηφαιστειακή, είναι full μέταλλο, είναι όλη μαγνητή της, είναι πλούσια σε σίδερο. Εδώ έχω ένα μαγνήτινο δίμιο για να σας δείξω γιατί χώμα μιλάμε. Βλέπετε εδώ τι μπορεί να κάνει και πολύ δύσκολα θα χρειαστεί μεγάλη προσπάθεια για να καθαρίσω το μαγνήτη. Σε αυτό λοιπόν εδώ το υλικό, το δύσκολο μετάλλευμα, οι ανιχνευτές μετάλλων τυφλώνονται. Δεν μπορούν να ανιχνεύσουν σε μεγάλα βάθη. Ορισμένοι ανιχνευτές δεν μπορούν να κάνουν καθόλου έρευνα και φυσικά τα πολύ μικρά αντικείμενα όπως χρυσά, κοσμήματα και δαχτυλίδια απλά και μόνο δεν μπορούμε να τα πιάσουμε σε αυτό το δύσκολο υλικό. Λοιπόν, τη δοκιμή μας θα την κάνω θάβοντας σε αυτή τη δύσκολη άμμο αυτό το χρυσό δαχτυλιδάκι. Θα το βάλουμε εδώ. Τώρα σκέφτομαι κάτι άλλο. Για να το κάνω ακόμα δυσκολότερο, δεν θα το βάλω οριζόντια γιατί δείχνει μεγάλο μέγεθος προς το ποινίο του ανιχνευτή. Θα το θάψω κάθετα. Δείτε εδώ τι κάνω. Στη μέση του μπολ με τη μαγνητική άμμο από τη ηφαίστη της Σαντορίνης, βάζω αυτό το χρυσό δαχτυλιδάκι, το τοποθετώ κάθετα. Κατόπιν θα βάλω από πάνω του μία πέτρα, σαν το κερασάκι στην τούρτα. Θα κάνω λοιπόν αυτή την κίνηση εδώ. Και βάζω και αυτή την πέτρα, η οποία πέτρα, περιττό να το πούμε, είναι και αυτή μαγνητική. Βλέπετε? Την πιάνει ο μαγνήτης. Θα βάλουμε αυτήν, θα βάλουμε και αυτήν. Απλά δεν υπάρχει δυσκολότερο έδαφος στην Ελλάδα. Για τη δοκιμή αυτή θα χρησιμοποιήσω ένα πρόγραμμα το οποίο είναι ειδικό για δύσκολα εδάφη, είναι το πρόγραμμα ψήγματα. Το δουλεύουμε σε περιπτώσεις όπου έχουμε μαύρη άμμο, για κυνήγι ψηγμάτων, όπως λέει και το όνομά του, έτσι.
είναι πολύ καλό στο να διαπεράσει αυτή τη μαύρη άμμο και έχει υπάρξει και ένα παλιό επεισόδιο Tips by Kirits όπου είχαμε δείξει τη δυνατότητά του. Είμαστε στο πρόγραμμα 8 ψήγματα. Θα κάνουμε κάποιο ground balance πάνω στη μαύρη άμμο, να ρυθμίσουμε τον ανιχνευτή. Θα ακούτε πως φωνάζει, είναι full μέταλλο. Αλλά κατάφερε και το έσβησε ο Deus 2, γιατί είναι ένας πάρα πολύ καλός κορυφαίος ανιχνευτής. Τώρα, είμαι εδώ με το χρυσό δαχτυλιδάκι, το οποίο θα το θάψω εδώ με την κόψη, γιατί δεν ξέρετε πώς θα βρείτε ένα έβριμα θαμμένο στο χώμα. Μπορεί να είναι κάποια νομίσματα χαμένα τα οποία έχουν κάτσει με την κόψη, έτσι. Δεν είναι πάντοτε απόλυτο ότι θα κάτσει έτσι, είναι το πιο φυσιολογικό. Εμείς τώρα μιλάμε ότι θέλουμε ένα ποινίο για να μπορεί να μας ξετρυπώνει τους δύσκολους στόχους. Θα το κατεβάσω όμως βαθιά σε αυτό το μαγνητικό υλικό. Εδώ, στην ουσία το έχω θάψει πολύ βαθιά. Και θα βάλω και αυτές τις σιδηρόπετρες από πάνω του. Ελάτε τώρα να δείτε και να ακούσετε και να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα. Πάμε. Ακούτε βέβαια ένα διαυγές χτύπημα, αλλά η οθόνη ενδείξεων του ανιχνευτή μας διαβάζει ότι ο στόχος είναι άχρηστος. Έχουμε πολλές χαμηλές ενδείξεις. Καταλάβαμε λοιπόν ότι ένα μεγάλο ποινίο το οποίο δουλεύει σε χαμηλές συχνότητες μέχρι τα 40 kHz δεν μπορεί να διαπεράσει το δύσκολο σίδερο μετάλλευμα για να μας βρει τους πολύ μικρούς στόχους, ειδικά αυτοί οι οποίοι δεν δίνουν επιφάνεια προς το ποινίο. Πάμε τώρα να δούμε ποια είναι η λύση σε αυτό το πρόβλημα. Πάμε στις επιλογές, πάμε στη ζεύξη και από το δίσκο 1 πάμε στο δίσκο 2. Θα συνδεθεί αυτόματα μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, θα συνδεθεί πιο γρήγορα από όσο χρειάζομαι εγώ για να βγάλω αυτό το κλιψάκι. Λοιπόν, εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, για να σας δείξω το θαύμα της τεχνολογίας το οποίο μας προσφέρει η XP. Η ρύθμιση εδάφους είναι εδώ, ισχύει. Ακούστε και δείτε το. Βλέπετε τον αριθμό αναγνώρισης που έχει. Μας έδειξε ένα σταθερό αριθμό 50 στο τηλεχειριστήριο, τη στιγμή που ο μεγάλος δίσκος έπαιζε χαμηλά, μας έβγαζε κάποια μηδενικά. Πραγματικά σαν να μην υπάρχει. Σαν να μην υπάρχει το δύσκολο έδαφος. Με αυτά τα δύο παραδείγματα βλέπετε ότι σε όλες τις περιπτώσεις, είτε στα μέρη τα οποία ήδη δουλεύετε έχετε πολλά σκουπίδια, ή στα μέρη τα οποία ήδη δουλεύετε έχετε δύσκολο μετάλλευμα, έχετε αφήσει στόχους πίσω. Και ο τρόπος για να ανακαλύψετε αυτούς τους στόχους είναι χρησιμοποιώντας ένα ποινίο ελλειπτικό, μικρών διαστάσεων, υπερυψηλών συχνοτήτων, το οποίο πραγματικά θα σας λύσει τα χέρια. Και οι παλιές τοποθεσίες αυτές, παραλίες, παλιά χωριά, βουνά, ό,τι και αν είναι, θα έχουν ένα μεγάλο ποσοστό νέων ευρημάτων, σαν να τις επισκέπτεστε πάλι για πρώτη φορά. Κλείνοντας το σημερινό επεισόδιο Q&A, θέλω να σας ευχαριστήσω που μείνατε μαζί μας ακόμα άλλη μια φορά. Η μοναδική λέξη κλειδί είναι το Stories by Kirits. Πατώντας επάνω της θα ανοίξουν μπροστά σας όλα τα επεισόδια της σειράς από το 1 ως το 47 για να επιλέξετε αυτό το οποίο επιθυμείτε και θα κερδίσετε γνώση επάνω στο χειρισμό των ανιχνευτών μετάλλων. Εμείς με το νέο ποινίο HF2 δεν έχουμε τελειώσει, θα κάνουμε και άλλες παρουσιάσεις και άλλα πειράματα και δοκιμές για να σας δείξουμε τις απίστευτες δυνατότητες τις οποίες έχει. Πραγματικά έτσι πιστεύω ότι θα σας ξεκολλήσω από την νοοτροπία την οποία ορισμένοι ακόμα έχουν σήμερα εν έτη 2025, ότι το μεγαλύτερο ποινίο είναι και το καλύτερο. Αυτό δεν ισχύει. Ανάλογα τις περιπτώσεις, ανάλογα το τι κυνηγάμε.
Αν θέλουμε να κάνουμε έρευνα για μεγάλα αντικείμενα, βαθιά, ναι, ένας μεγάλος δίσκος είναι αποδοτικός. Αν θέλουμε όμως να κάνουμε χόμπι και να βρούμε αυτούς τους στόχους οι οποίοι είναι κρυμμένοι στο έδαφος, δύσκολο έδαφος, κρυμμένοι κάτω από σκουπίδια, έχουν μια δύσκολη θέση, είναι κάθετα, τότε ο μεγάλος δίσκος δεν είναι καθόλου αποδοτικός. Συνεχίζουμε ψαχτήρια μου. Ευχαριστώ.